Hello και get it with me για να πάμε να καθαρίσουμε το καινούργιο σπίτι και γενικώς να τακτοποιήσουμε το καινούργιο σπίτι. Αρχικά, επειδή χθες το βράδυ είχα βαφτεί γιατί είχα πάει μπότλο, θα ξεβαφτώ επειδή ξεχάστηκα το βράδυ, γιατί είσαι πολύ αργά σπίτι. Ξέχασα ξεβαφτώ, οπότε θα ξεβαφτώ τώρα με το σαπουνάκι από CeraVe. Είναι το τυρκουάζ και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Μετά θα συνεχίσω με την κρέμα από CeraVe. Βέβαια, το σαπουνάκι είναι το τυρκουάζ και αυτό εδώ παίρνει μπλε. Αλλά δεν έχει διαφορά βέβαια. Μένα με έχει βοηθήσει πάρα πολύ αυτό με την ακμή, με το σπυράκι γενικώς. Θα βάλω τόσο, νομίζω είναι μια χαρά. Μετά θα βάλω και θα συνεχίσω με foundation που θα βάλω στα σπυράκια. Και κάπου που έχω σπυράκια τέλος πάντων. Τόσο παιδιά έβαλα και φανταστείτε ότι είναι περισσότερα σπυράκια, αλλά έβαλα εκεί πέρα που φαίνεται κυρίως. Βέβαια, φαίνεται ότι είναι σπυράκι εδώ πέρα, αυτό το πράγμα δεν μπορώ. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε με ρούζ. Ναι, δεν φαίνεται πολύ καλά, τέλος πάντων. Η απόχρωση είναι αυτή εδώ. Και φυσικά θα απλώσουμε με ροζ μινέλ. Έβαλα όσο έπρεπε, δηλαδή πολύ λίγο. Μέσω του φίλτρου μπορεί να φαίνεται πολύ, τέλος πάντων. Με μάσκαρα συνεχίζουμε λοιπόν. Από Essence. Φυσικά δεν θα μπορούσα να έχω πάρει από αλλού. Βασικά δεν την έχω πάρει. Μου την έχουν φέρει δώρο στα γενέθλιά. Παιδιά, το πόσο τέλειες λεφαρίδες κάνει αυτή η συγκεκριμένη η μάσκαρα δεν λέγεται. Βλέπετε πόσο διαφορά έχει. Είναι ό,τι καλύτερο. Κοιτάξτε λίγο τη διαφορά. Εδώ. Τέλειο. Και τώρα έχω ένα δίλημμα. Να βάλω το μπορντό, μετά το καφέ και μετά λιπογλώσσα από Essence ή να βάλω μόνο το καφέ, μόνο το μπορντό. Παιδιά, έχω μπερδευτεί. Παιδιά, έβγαλα το αποτέλεσμα που ήθελα. Τέλειο. Wow. Τα μαλλιά τέλειωσα χθες το βράδυ, αλλά αφού βγάλανε αυτό το αποτέλεσμα, χαίρομαι πάρα πολύ. Θα βάλω αφρό. Μπορεί να φαίνεται κόκκινο, αλλά είναι καφές στο σκούρο. Το κόπο. Αφρός. Αυτός εδώ είναι παιδιά. Κάνει τέλειο αποτέλεσμα. Δηλαδή τον βάζεις και αμέσως δηλαδή μπορείς να τα χτενίσεις τα μαλλιά σου. Να κάνεις κάποιο slick ή κάτι τέτοιο. Τόσο θα βάλω. Πιστεύω είναι αρκές. Και κυρίως θέλω να κάνω λίγο έτσι μπουκλωτά. Κάπως έτσι να μου γίνει λίγο. Έτσι τα face. Κοιτάξτε πόσο τέλειο αποτέλεσμα έβγαλε. Μπουκλά. Πρόκα. Το πόσο ωραίο βγήκε, δεν μπορώ να το πιστέψω. Έχει βγει τέλειο το αποτέλεσμα. Το λατρεύω και το αγαπώ. Και βγήκε τέλειο με το μακιγιάζ. Και αυτό ήταν το κέντρο του ρυθμού μια τούμπα. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Τελειώσαμε. Και τα λέμε σε ένα βιντεάκι που λογικά θα έρθει σύντομα. Λοιπόν, σας αφήνω μερικά πλάνα από το μακιγιάζ και τα προϊόντα που έχω χρησιμοποιήσει. Θα σας τα πω τώρα αναλυτικά. Λοιπόν, θα σας πω καταρχάς που πει λίγο τα lip combo και τα lip gloss όλα αυτά. Lip combo είναι αυτό εδώ πέρα. Θα το βρείτε στα είδη καλλιτικών και όλα αυτά. Και είναι από Essence. Και παιδιά, είναι το cinnamon spice, θα δείτε εδώ πέρα που λέει. Και είναι το cinnamon spice, ναι, το 10 νομίζω. Λοιπόν, συνεχίζουμε με αυτό το πέτρο κόκκινο μολύβι που έχω βάλει εδώ στο περίγραμμα. Είναι από την Elix. Τέλειο. Και lip gloss από Essence φυσικά, και ποιος δεν το έχει αυτό το lip gloss, το συγκεκριμένο. Βασικά, αν το δει Κωνσταντίνα αυτό το βίντεο, Κωνσταντίνα μου, είμαι σίγουρη που θα έχει χρησιμοποιήσει αυτό από μένα και δικό της, δεν θυμάμαι αν το έχει. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Το λέμε σε επόμενο βιντεάκι. Bye!